Δράσκοβιτς θα απαντήσει, ναι, θα απαντήσει. Πάλι στη γωνία. Βελέκας τώρα γελάμε. Βελέκας, Δράσκοβιτς στη γωνία, θα δοκιμάσει για τρεις. Μέσα! Έστειλε την μπάλα στο καλάθι. Δράσκοβιτς. Θα βρει την εξτραμάσα. Δράσκοβιτς στο drive. Πετάμπλος. Δεν υπήρχε χρόνος. Το πάλι γρήγορα με την επίθεση. Δράσκοβιτς πάει προς την ρακέτα. Φιλιππάκος. Άστοχος Δράσκοβιτς στο rebound. Ο Δράσκοβιτς κάτω το καλάθι αυτός. Ο Δράσκοβιτς θα περάσει αυτόν. Ο Δράσκοβιτς με τον Ευσταθιάδη. Φιλιππάκος, πάρα πολύ ωραία. Ο Δράσκοβιτς με τον Ευσταθιάδη που έχει 4 φάουλ.